Ναι, δυστυχώς ο καινούριος χρόνος δεν μπήκε με τις καλύτερες προϋποθέσεις. Αυτή την ώρα που μιλάμε, καταγεγραμμένες στην έδρα και όχι στο νομό Ηρακλείου, είναι πάνω από 1.400 βλάβες. Για όλο το νομό μπορεί να υπερβαίνουμε και τις 2.000. Δεν ευνόησε καθόλου ο καιρός. Το δίκτυο δεν συμπεριφέρθηκε με τον καλύτερο τρόπο και είχαμε απανωτές διακοπές είτε με ομάδες πελατών και χωριά. Αφήσαμε πάρα πολλές ώρες χωρίς ρεύμα και τις τελευταίες 2-3 μέρες οι νοτιάδες επιδείνωσαν την κατάσταση. Το προσωπικό, δυστυχώς, το λίγο προσωπικό που έχουμε, το τεχνικό προσωπικό, δουλεύει νυχνημερών. Οι τεχνικοί μας δουλεύουν πάνω από 18 με 20 ώρες ημιρεσίως και έχουν φτάσει πλέον στα όρια τους. Η κατάσταση είναι πάρα πολύ δύσκολη. Περιμένουμε. Αυτές τις μέρες έχουμε μια πληροφόρηση ότι μπορούν να βγουν τα προσωρινά αποτελέσματα για τις νέες προσλήψεις. Περιμένουμε να έρθουν στο Ηράκλειο 10 άτομα. Συχνές βλάβες. Συχνές βλάβες είναι καψίματα ασφαλιών λόγω υπερφόρτωσης του δικτύου όταν έχει πολύ κρύο. Οι νοτιάδες μας δημιούργησαν πάρα πολλά προβλήματα με πτώσεις αγωγών. Και όχι μόνο, και τα δέντρα που ξεριζώθηκαν και βγήκαν πάνω στα δίκτυα. Όταν έχουμε ακραία καιρικά φαινόμενα, έχουμε πάρα πολλά προβλήματα, όχι μόνο στην Κρήτη, στο Ηράκλειο, γενικά σε όλη την Ελλάδα. Όχι. Δεν είναι επεπαλαιωμένο τα δίκτυα. Ήδη έχουν κάνει ανακαίνιση δικτύων. Έχει γίνει ανακαίνιση δικτύων. Έχει γίνει μια καλή ανακαίνιση. Αλλά δυστυχώς, όταν έχουμε ακραία καιρικά φαινόμενα, όπως σας είπα και προηγουμένως, και τα δίκτυα αυτά έχουν μια αντοχή.